καταλαβαίνεις το πρόβλημα. Όταν παίρνεις τα κιλά και τα παίρνεις σιγά μέσα σε 3 χρόνια πάρεις 30 κιλά, είναι μικρή αύξηση, οπότε δεν καταλαβαίνεις το πρόβλημα. Ωραία. Όταν δεν καταλάβεις το πρόβλημα... για τα κιλά, ναι. Γιατί αυτό τι γίνεται, δίνει εντολή στους νευροδιαβιβαστές και χάνεις το αίσθημα της πείνας, ώστε να μειώσεις το βάρος. Μόνο με το λίπος τη χάνεις. Καλημέρα, Εύελιν. Λοιπόν, ακούστε. Το πρώτο που πρέπει να κάνεις είναι να αποδεχτείς το πρόβλημα. Δεν πρέπει να λες φθηνές δικαιολογίες, ότι εγώ είμαι καλά με τον εαυτό μου, ότι εγώ δεν μιλάμε για 10 παραπάνω κιλά, μιλάμε σε βαθμούς παχυσαρκίας πρώτου, δευτέρου, τρίτου, τετάρτου και πάει λέγοντας. Εκεί πρέπει να χάσεις. Να είσαι υπέρβαρος, στο φάσμα του υπέρβαρου, να το καταλάβω, μην χάσεις κιλά, δέξου. Στο φάσμα του υπέρβαρου είσαι όταν είσαι στα 5-10 κιλά που λέμε παραπάνω, 5-10 κιλάκια. Εντάξει, εγώ ήμουν τέταρτου βαθμού παχυσαρκίας. Λοιπόν, αλλαγή νοοτροπίας. Από το πρέπει να κάνω κάτι, στο φροντίζω τον εαυτό μου. Εντάξει. Λοιπόν, πριν από οποιαδήποτε αλλαγή, πρέπει να σταματήσεις να βλέπεις τον εαυτό σου σαν εχθρό. Εντάξει. Πρέπει να έχεις συνεργασία με τον εαυτό σου. Δεν πρέπει να λες εγώ το έκανα, με βοήθησε να λέω ότι είμαι χάλια και πρέπει να αλλάξω. Πολλούς δεν τους βοηθάει. Είμαι 1,87. Εντάξει, όχι 2 μέτρα. Δες στο σήμα ότι κάτι μέσα σου χρειάζεται φροντίδα. Δεν πρέπει να λες ότι πρέπει να αδυνατήσω γιατί δεν είμαι αρκετός, αλλά θέλω να ζήσω καλύτερα και αξίζω την υγεία. Πρέπει να κοιτάμε την υγεία και όχι το τι θα πει ο γύρω μας. Εγώ έχω χάσει τα κιλά και έχω φτάσει σε αυτό το σημείο γιατί δεν κοιτάω τι θα πουν οι γύρω μου. Εντάξει. Αν δεν κοιτάς την υγεία σου και κοιτάς να αλλάξεις για τους άλλους, η κάθε αποτυχία σε μια προσπάθεια θα δεις ότι θα σε ρίχνει όλο και πιο χάλια ψυχολογικά, θα πέφτεις ψυχολογικά. Λοιπόν, πάμε μετά. Αναγνώριση στη συναισθηματική πείνα. Πρέπει να καταλάβουμε πότε πεινάμε λόγω κακής ψυχολογίας, πότε κάνουμε υπερφαγικά επεισόδια, πότε έχουμε βουλημία, πότε. Ό,τι έχει να κάνει σε ψυχολογία και φαΐ. Πρέπει να συνδέσουμε την αλλαγή της ψυχολογίας με το γυμναστήριο, με ένα περπάτημα, με μία βόλτα με το σκύλο, με ένα παιχνίδι με τα παιδιά, ένα παιχνίδι με φίλους. Ευχαριστώ, Εύελιν. Εντάξει, δεν χρειάζεται να τσακωνόμαστε, παιδιά. Πρέπει να καταλάβουμε, πεινάμε σωματικά ή συναισθηματικά. Τι νιώθεις αυτή τη στιγμή όταν πεινάς? Νιώθεις άγχος, νιώθεις μοναξιά, νιώθεις χαρά, νιώθεις λύπη? Πρέπει να το κρίνουμε αυτό, γιατί είναι και παραδόσεις μας εμάς. Χαιρόμαστε, τρώμε. Στεναχωριόμαστε, τρώμε. Μετά, σπάσε το φαύλο κύκλο. Ντροπής, φαγητού, ενοχής. Αυτός είναι ένας κύκλος. Ωραία. Ντρέπομαι για τον εαυτό μου, νιώθω χάλια. Ωραία. Πέφτω ψυχολογικά, πάω τρώω. Τρώω. Μετά έχω ενοχές. Ξανατρώω επειδή έχω ενοχές. Αυτό γίνεται. Εντάξει. 4. Μάθε να ρυθμίζεις τα συναισθήματα χωρίς φαγητό. Όταν έχουμε άγχος, μπορούμε να κάνουμε αναπνοές. Όταν νιώθουμε μοναξιά, επικοινωνούμε με ένα φίλο, βγαίνουμε μια βόλτα, πάμε για ένα περπάτημα, πάμε στο σκύλο μας, πάμε στη μητέρα μας, πάμε στη γιαγιά μας. Πρέπει να μιλάμε συνέχεια με κόσμο. Κούραση. Πέσει για ύπνο, μην πας να φας, άμα δεν νιώθεις πείνα. Μετά. Και εντάξει, αυτό που έχω συμπληρώσει εδώ, που ξέχασα να το πω τώρα, είναι ότι κάθε φορά που δεν τρώμε, ενώ το νιώθουμε συναισθηματικά, θα δεις ότι δυναμώνεις. Λες, τα κατάφερα, δεν τρώω, είναι μάχες. Αυτό, όταν χάνεις 57 κιλά που χάσα εγώ, κάνεις κάθε μέρα μικρές μάχες για να κερδίσεις το πόλεμο. Το θέμα είναι πόσες μάχες θα κερδίσεις, πόσες μάχες θα χάσεις. Εκεί είναι τα κιλά, η πτώση. Πρέπει να παίρνεις το κουλουράκι. Παίρνεις το κουλουράκι, πας στη γιαγιά σου, έχει φτιάξει κουλούρια, εμένα που φτιάχνει συνέχεια, να λες, αυτό το κουλούρι εμένα είναι η μισή μου προπόνηση. Δεν θα το φάω, άστο εκεί. Καταλάβατε? Μετά, δούλεψε την εικόνα του σώματος, όχι το να αδυνατήσεις τώρα. Ωραία. Και γενικότερα αυτό γιατί το λέω. Πρέπει να είμαστε σύμμαχοι με το σώμα μας,
Απόφυγε. Εγώ τι διαιτολόγος είμαι? Είμαι διαιτολόγος του καθρέφτη. Έτσι το έχω βγάλει εγώ, δεν το έχω ακούσει από κάπου. Δεν με αφορά να ζυγιζόμαστε και να είμαστε 3 κιλά κάτω τη βδομάδα. Πρώτα απ' όλα αυτό είναι καταστροφικό. 1 κιλό τη βδομάδα πρέπει να χάνεις. Εγώ σε 1,5 χρόνο που χάσα 57 κιλά, άμα τα διαιρέσετε, βγαίνουν 3 κιλά το μήνα. Τίποτα. Και έφτασα να χάσω 57 κιλά. Εντάξει, δεν τα χάσα έτσι, απλά σας λέω. Να έχεις μία σταθερή καθοδική πορεία του 1 κιλού την εβδομάδα, μπορείς να χάσεις 57 κιλά σε 1,5 χρόνο. Thank you Samara, thank you Sa. Smash the follows, πάμε, έτσι. Λοιπόν, μετά, θέσε μικρούς και ρεαλιστικούς στόχους. Πρέπει, μόνος μου τα χάσα, εγώ είμαι διατροφολόγος, αυτό σπουδάζω και θα ανοίξουμε και εταιρεία πολύ σύντομα, πιστεύω μέσα σε 1 μήνα θα έχει ανοίξει. Το πτυχίο μου περιμένω. Τι γίνεται? Γιατί να θέσεις μικρούς στόχους? Αν είσαι, αν νιώθεις μια ητοπάθεια, αν νιώθεις ότι δεν είσαι αρκετός, το να θέσεις ένα τεράστιο στόχο και να αργήσει να φτάσει, όπως έκανα εγώ όταν ήμουν χοντρός, αυτό ονειρευόμουν. Τους κοιλιακούς. Και ακόμα νιώθω ότι δεν είμαι αρκετός. Καταλάβατε? Οπότε δεν κάθισα να ασχοληθώ με το να θέσω μικρούς στόχους, γιατί ήμουν αδυνατός. Εντάξει. Ήμουν δυνατός σαν άνθρωπος. Εσείς θέστε μικρούς, λίγο σιγά σιγά, θέσε 10 κιλά, χάσ' τα 10 κιλά, ξαναθέτεις 10 κιλά, χάνεις 10 κιλά, ξαναθέτεις 10 κιλά. 21 είμαι. Μετά πρέπει να... Τι λέω τώρα? Μετά πρέπει να θέσεις... να δεις αν έχεις κάτι πιο βαθύ μέσα σου. Δηλαδή, μπορεί να χρειαστείς και ψυχολόγο για να χάσεις τα κιλά. Μπορεί να χρειαστείς διατροφολόγο, μπορεί να χρειαστείς γυμναστή. Μπορεί να χρειαστείς κάτι ακόμη περισσότερο. Δεν ξέρεις τι μπορεί να έχεις περάσει μικρός που να μην σε αφήνει να χάσεις τα κιλά. Γιατί το 99% των παχύσαρκων είναι καθαρά ψυχολογικό θέμα. Εντάξει. Οπότε πρέπει να το δεις και λίγο πιο βαθιά, να το ψάξεις. Ευχαριστώ Μπέλα. Και τελευταίο, πρέπει να δούμε το χάσιμο κιλών ως πορεία και όχι ως στόχο. Πρέπει να αλλάξεις τη ζωή σου γενικά. Εντάξει, δεν πρέπει να σκέφτεσαι ότι θα φτάσω το στόχο, έφτασα το στόχο, τέλεια, ξαναπαίρνω κιλά. Πρέπει να πεις ότι εγώ θα μείνω εκεί, πρέπει να δω την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου και να ζήσω όσο περισσότερο μπορώ εκεί. Αυτά. Έχω κι άλλα. Να μπαίνετε στα live, θα πούμε και για παιδική παχυσαρκία, τι πρέπει να προσέχουνε. Εντάξει, για κρεατίνες, έχω τα πάντα. Και όλα αυτά τα έχω φτιάξει μόνος μου. Κοιτάτε εδώ διαφάνειες. Νομίζετε ότι παίζουμε. Όλα αυτά είναι διαφάνειες, έχουν φτιαχτεί μία-μία. Thank you, Bob. Δεν πάω να κάνω κάτι, γι' αυτό δεν φοβάμαι κανέναν. Όλα αυτά εδώ τα γράφεις στο χέρι. Δεν φοβάσαι τον άλλον. Δεν μπορεί να μου κλέψει την ιδέα. Εγώ δούλευα σε νοσοκομείο, ξέρω πολλά πράγματα. Δούλευα, εκεί έκανα την πρακτική μου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Εσείς το μόνο που μπορείτε να κάνετε, παιδιά, για να βοηθήσετε είναι τα follow. Εμένα δεν με νοιάζει να μου στείλει ο άλλος λεφτά. Δεν με αφορά να μου στείλει ο άλλος έτσι λεφτά. Αλλιώς θα έκανα TikTok live. Άμα δείτε οι περισσότεροι που κάνουν TikTok live, με ακολουθάνε και τους ακολουθάω. Μπορώ να μπω σε αυτό το χώρο. Δεν με αφορά το να κάθομαι εδώ και να λέω πάμε, πάμε, λιοντάρι. Δεν με νοιάζει. Συμβουλή για τον όγκο. Πολύ σημαντικό. Τι θα κάνεις στον όγκο? Θα θέσεις πολύ υψηλές θερμίδες. Πολύ υψηλές. Πρέπει να κάνεις σταδιακό όγκο αρχικά.
Βλέπεις τις θερμίδες στη τήρησή σου και προσθέτεις 200 θερμίδες. Όταν δεις ότι σταματάς να παίρνεις, προσθέτεις άλλες 200 θερμίδες. Σταματάς να παίρνεις, ο όγκος πρέπει να κρατάει 6 μήνες σε έναν φυσικό αθλητή. Για πείτε μου με ποιον μοιάζω. Για πες μου. Thanks for the follow. Smash it guys, smash the follows. Let's go. Έτσι που λες. Γενικότερα πρέπει να κοιτάμε να κάνουμε τη δουλειά μας σωστά, να μην είμαστε βιαστικοί, και όποιος θέλει κάνει και στο Instagram, εκεί παίζουν πολλά. Για πάμε, για πείτε. Πάμε να συζητήσουμε και για άλλα θέματα. Εγώ δεν κολλώνω από τη γνώμη μου. Πείτε θέματα. Πείτε θέματα να συζητήσουμε. Ευχαριστώ Δημήτριος. Πείτε θεματάκια. Το μόνο που δεν φοβάμαι είναι να πω τη γνώμη μου. Και ποτέ δεν φοβόμουν να πω την αλήθεια. Το βάλω και από εδώ να φαίνομαι τούμπανος. Το βάλω από εδώ να φαινόμαστε ακόμη πιο καλοί. Τις θερμίδες όμως, άμα δεν έχω οικονομική δυνατότητα για καλό φαγητό, φίλε, θα σου πω τώρα κάτι full που δεν έχω πει ποτέ, γιατί μου τις πάει αυτό να ακούω για δεν έχω την ανάγκη, δεν έχω οικονομικά, δεν έχω το ένα, δεν έχω το άλλο. Λοιπόν, έκανα cut και έτρωγα κάθε μέρα ένα γεύμα, εκεί έφτανα τα λεφτά μου, κοτόπουλο, ρύζι, ντομάτα. Καταλάβες. Ή τόνο, μουστάρδα, ρύζι. Ούτε ντομάτα. Αν το θες πραγματικά, το κάνεις. Άμα δεν το θες, δεν κάνεις τίποτα. Γεια σου Νίκ, πάμε να ανεβαίνουμε. Το θέμα είναι πόσο το θες εσύ ρε παιδί μου, πόσο θες. Θες να αλλάξεις, δεν θες να αλλάξεις. Ευχαριστώ Αθανάσιος. Όλοι παίρνουνε δύσκολα. Ωραία. Όγκο, ρύζι, η πιο φθηνή πηγή υδατάνθρακα. Κοτόπουλο, η πιο φθηνή πηγή πρωτεΐνης. Πατάτα, πατάτες. Ναι, τρως μαλακίες. Βάλε κάτω τα λεφτά που χαλάς για να φας τις μαλακίες με το να έτρωγες καλό φαΐ. Πιο λίγα θα χαλάγεις. Όλοι στην ίδια παγίδα πέφτουν. Λαχανικά, γάλα, βρώμη, 1,25, μισό κιλό βρώμη παίρνεις. Και παραπάνω πρωτεΐνη μπορείς να φας. Ευχαριστώ Σημεών. Δεν χάνεις. Τότε δεν γυμνάζεσαι μάλλον πολύ και έχεις πάρα πολύ λίπος. Γι' αυτό δεν χάνεις. Για πάμε λίγο εκεί οι υπόλοιποι τα follow να ανεβαίνουμε. Πάμε. Πιστεύετε σε 2 μήνες μπορούμε να έχουμε φτάσει 20.000? Δεν ξέρω.
Για πάμε να βλέπω κι άλλες ερωτήσεις θέλω. Θέλω ερωτησούλες, φουλ. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει αυτό που γίνεται. Θέλω ερωτήσεις, αβέρτα. Πείτε ρε εσείς τίποτα. Πείτε κοινωνικά ζητήματα, μ' αρέσουν. Έτσι πάμε, κοινωνικά ζητήματα. Πάντως έχουμε ένα κοινό. Μας αρέσουν οι βόλτες στη φύση και ωραία μέρη. Ισχύει, μ' αρέσουν φουλ εμένα. Είμαι και κυνηγός. Γνώμη που είμαι κυνηγός. Thank you, Dante. Για πείτε μια γνώμη πάνω στο κυνήγι, σαν χόμπι. Πες την την κακία. Και θα σου πω κάτι που είπες πριν εσύ ίδια. Πες την. Δεν τα δέχομαι, δεν νευριάζω. Δεν θεωρώ ότι το κάνουν γιατί πεινάνε. Δεν χρειάζεται να το κάνεις μόνο γιατί πεινάς. Και θα σου το εξηγήσω εγώ τώρα. Θα σου το εξηγήσω, μισό λεπτό να γράψω ένα μήνυμα. Ευχαριστώ ρε Εφη. Μόστρα, μόστρα. Θα σου πω, εγώ πάω για κυνήγι. Έχεις δει σε πολλές περιοχές τι κάνουν τα αγριογούρονα, ας πούμε. Αν δεν υπήρχε το κυνήγι να περιορίζει και να φοβίζει τα ζώα, θα τα έχεις μες στο σπίτι σου. Αυτή είναι η αλήθεια. Και όπως είπες και εσύ έχεις ακούσει τα 10 περιστατικά των κακών κυνηγών. Δεν έχεις ακούσει τα καλά. Και δεν τα ξέρεις καν, είμαι σίγουρος. Δεν γίνεται να είναι όλοι κακοί. Ναι, δεν είναι, και εγώ γενικά μιλάω. Thank you. Thanks for the follow. Δεν πρέπει να το πηγαίνεις γενικά σε αυτά τα θέματα. Σκέψου ότι όποιος κυνηγάει δίνει κάποια λεφτά κάθε χρόνο για να απελευθερώνονται ζώα, ξέρω, στη φύση. Το ξέρεις, ας πούμε, αυτό. Και είναι αναγκαστικό. Και εγώ έχω μαλώσει, ας πούμε, με φιλόζωους. Γιατί πήγα να μου κάνουν ζημιά. Και θα ξαναμάλλον. Γιατί εγώ είχα ένα σκυλάκι του κυνηγιού. Το σκυλάκι είχε το σπίτι του και δεν ήταν ποτέ δεμένο.
Εντάξει, δεν το είχα δεμένο εγώ το σκυλί. Το είχα λιτό. Το σκυλί είχε δικό του 1,5 στρέμμα χωράφι. Πήγαινε όπου ήθελε. Και τολμάει τώρα αυτός να έρθει εμένα να μου κολλήσει αφίσα. Δεν προσέχει το σκυλί και δεν ταΐζεις το σκυλί και δεν έχει νερό το σκυλί που δεν φαινόταν από τον δρόμο. Το νερό ή το φαΐ του σκύλου. Μόνο η τροφή που δίνω εγώ στα σκυλιά να δεις τη τιμή που κάνει, έλα και πες μου. Που πολλές φορές χάλαγα πιο πολλά λεφτά, γιατί έχει υπάρξει μέρα που δεν είχα λεφτά να βγάλω τη διατροφή μου για να πάρω για τα σκυλάκια μου τροφές. Και γυρνάει ο άλλος και μου λέει: κανονικά, ξέρεις τι πρέπει να του κάνω? Να του ρίξω και ένα χέρι και να το πετάξω μέσα στο σκύλο να το δάγκωνε κιόλας. Αλλά εντάξει. Δεν το έκανα, δεν είμαι τέτοιος, δεν με έχουν μάθει οι γονείς μου έτσι. Thank you, Τοτόφε. Smash the follows, guys, πάμε. Ελπίζω να μην έχεις σκοτώσει κουνελάκια. Έχω. Όχι εγώ ποτέ. Αλλά άτομο που είναι μαζί μου, που σε Βασιλική, έχεις αρνητή Γιάβα, αρνητή Γιάβα. Δεν το πιστεύω. Και εγώ θα πάω σήμερα, έχω πόδια. Αλλά δεν μπορώ να κάνω καλές προπονήσεις τώρα γιατί είμαι στο κάτω. Παίζει από την τελευταία φορά, ναι, κατάλαβα. Από την τελευταία φορά που με είδατε στην Γλυφάδα, παίζει να είμαι 6,5 κιλά κάτω.